Νίκος εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, θα παίξουμε στο My Survival World και έχω έμεινε εδώ. Κολλάει. Συγγνώμη μου κολλάει πάρα πολύ, αλλά δεν ξέρω για κάποιο λόγο όλο κολλάει τώρα. Να μην ασπάσουμε αυτό εδώ, τι με ενοχλεί, φάνταστα. Παίρνω, βάζω εδώ. Και λοιπόν, πήγαμε κάτω. Λοιπόν, ξέρω πως έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο. Το θέμα ήταν πως δεν είχα και πολύ χώρο στο κινητό μου για να κάνω το καινούριο update του Mobizen που με αυτό τραβάω βίντεο. Και δεν το είχα και δεν έβγαζα. Και τώρα διάγραψα με κάτι άχρηστα πράγματα. Ο κάποιος μας άφησε δώρο. Mail, αν είναι αυτή η βλακεία που είχα βάλει εδώ. Καλά θα μου στέλνει, ρε φίλε, το καλύτερο mail. Ένα creeper. Εδώ άμα θα σκάσει τώρα. Μα ακόμα υπάρχει αυτό που έχω χτίσει. Εσείς μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά εγώ το είχα χτίσει πριν πόσο καιρό αυτό. Και αυτό ακόμα υπάρχει. Φανταστείτε. Ακόμα υπάρχει αυτό. Το είχα κάνει πριν πόσο καιρό. Έχει κανένα μήνα που το έχω κάνει αυτό. Και κάτω και νομίζω πως το είχα καταστρέψει. Αυτό. Τι νόμιζα πως το έχω καταστρέψει. Λοιπόν, θέλω να δω άμα έχω πράγματα εκεί μέσα. Παίρνουμε λίγο φαγητό, σπαθί και αξίνα. Πανοπλία δεν παίρνουμε, γιατί έτσι και τη χάσουμε, τη βάψαμε. Λοιπόν, να φάμε. Να φάει. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ας πάμε έτσι καλύτερα. Ο ασφαλέστερος τρόπος. Κοιτάξτε. Έχει παντού άι. Από εδώ έμπαινα. Είχα ξεχάσει την είσοδο, γι' αυτό το έχω ξεχάσει. Είχα ξεχάσει την είσοδο. Λοιπόν, βάλω το iron block εδώ. Λοιπόν, πάμε πάνω. Εδώ δεν... τελικά τα είχα πάρει όλα τα πράγματα από εδώ, από ό,τι φαίνεται. Τελικά τα είχα πάρει όλα τα πράγματα από εκεί μέσα. Λοιπόν, και εδώ κλείσε. Λοιπόν, λοιπόν, ας φάμε. Πολλά λοιπόν λέω και δεν μου αρέσει. Εντάξει, sorry αυτό.
Λοιπόν, ναι, πάμε εδώ. Τι έχω βάλει? Είναι Minecraft. Τα παίρνω και να πηγαίνω κάτω στο mine. Λοιπόν, και εδώ Minecraft έχει. Πολλά έφτιαξα. Α, ναι, γιατί είχα πολύ iron, ναι, το ξέχασα. Άμα ακούτε τη τηλεόραση, συγγνώμη, είναι, έχω ανοιχτή δίπλα μου. Λοιπόν, ας αφήσουμε τα πράγματα εδώ. Λοιπόν, ας κάνουμε σιγά λίγο τη τηλεόραση. Πάμε στο 5. Λοιπόν, δεν φοράω πανοπλή τίποτα. Εδώ είναι τα όρς μου. Κοιτάξτε, πόσο iron. Μα πόσο, γι' αυτό έφτιαξα τόσα πολλά. Στο φαγητό εδώ, ξύλο, απ' όλα. Νιστάζω. Λοιπόν, όχι. Ξέχασα να σας πω σήμερα. Τώρα, γιατί εδώ δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε. Σε έναν άλλον κόσμο που είχα παίξει με έναν φίλο μου και θα επιστρέψω. Επέστρεψα. Και να είμαστε. Εδώ έπαιζα. Να σπάσουμε τα γκλάς. Το είχα κάψει έτσι. Το σπάσα βασικά. Και άμα δείτε πόσα διαμάτια έχω ψει, πέσετε κάτω και θα κλαίτε. Εκτός άμα έχετε μαζέψει περισσότερα, θα πέσω εγώ κάτω και θα κλαίω. Έχω βάλει ένα τσακά. Α, ναι, με αυτόν που έπαιζα μαζί μου έχει φτιάξει τα gold πράγματα. Τα είχε βάλει και εδώ πέρα gold αξίνες και αυτά. Εδώ τι έχουμε. Τι είχα βάλει, μαλακίες. Όχι, και θα προσπαθήσω, παιδιά, σε αυτά τα βίντεο θα προσπαθήσω να σταματήσω να βρίζω. Προσπαθώ να μην βρίζω. Δεν μπορώ να μην βρίζω. Ένα λεπτάκι. Πάμε. Έχει εδώ φαγητό. Θα χρειαστώ. Εντάξει, μια. Χρειαστώ άλλο ένα ψωμί. Μια. Λοιπόν. Ναι, το ακάσια είναι δίπλα μας, οπότε καλό είναι, ένα καλό πράγμα. Το ότι θα έχουμε πολύ ακάσια ξύλο, είναι 2 creepers στη φάρμα. Με κυνηγάνε. Η αράχνη ανέβηκε πάνω στο σπίτι μου. Fail, lol. Πήγε ο άλλος creeper. Ένας μετά τον άλλο. Ο Enderman, κοιτάξτε που ανέβηκε ρε έλεος. Πάμε να σκοτώσουμε και τον Enderman μία. Τι είναι μωρέ, ναι ρε, σε κοιτάζω. Αυτό είναι το τρίκ. Το να σκοτώνεις τον Enderman. Ναι ρε, σε κοιτάζω, θες κάτι. Τρομάζει. 'Ω, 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 '
Λοιπόν, τι να κάνουμε και τι άλλο να κάνουμε. Λοιπόν, το βίντεο έχει πάει 10 λεπτά, θα το πάμε ως τα 14 λεπτά, γιατί 15 λεπτά και πάνω το YouTube μου λέει ότι δεν μπορώ να βγάζω 15 βίντεο και να ανεβάζω βίντεο 15 λεπτά και. Οπότε δεν κάναμε και πολλά πράγματα εδώ, σε αυτό το βίντεο. Σας υπόσχομαι πως το επόμενο βίντεο θα είναι να πάμε σε σπηλιά. Σας το υπόσχομαι αυτό. Λοιπόν, ή το επόμενο βίντεο μπορεί να το τραβήξω αύριο και να είναι από PlayStation. Δεν σας το υπόσχομαι, μπορεί λέμε, να είναι από PlayStation, δεν ξέρω. Παίρνουμε όλα αυτά, έχουμε άλλα, όχι εδώ έχουμε άλλα, όχι, ούτε εδώ, ξύλο χρειάζομαι, δεν έχει εδώ, δεν έχει εδώ, δεν έχει εδώ. Ατυχία, κατάρα, κάθε σημείο. Παίρνουμε ένα έτσι, το βάζουμε και μετά το σπάμε. Και μετά το τρώμε αυτό βασικά. Και μετά το σπάμε. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Και like και subscribe αν σας άρεσε. Διαφημίσεις. Αν σας άρεσε το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Γεια παιδιά. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια.